Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Απόψε είναι Τετάρτη 6 Δεκεμβρίου του 2023, δηλαδή του Αγίου Νικολάου. Έφυγε το τριήμερο, τα Νικολοβάρβαρα όπως τα λένε. Να ξαναπούμε χρόνια πολλά στους Νικόλαους και στις Νικολίνες, πώς τις λένε. Λίγες ώρες πριν την επίσκεψη του Ερντογάν στην Ελλάδα, τις πέταξε τις ρουκέτες του σε μια συνέντευξη του τον κύριο Παπαγελά. Με αυτό θα κλείσουμε το ψινό μας δελτίο, το οποίο θα το ξεκινήσουμε με ένα πολύ μεγάλο θέμα, το θέμα της παιδείας. Εδώ λοιπόν, εδώ και χρόνια παρατηρούμε υπάρχει μια διαδικασία αξιολόγησης της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης που ονομάζεται PISA, που είναι του ΟΣΑ. Και όποτε τα αποτελέσματα, τα προηγούμενα, το 2012, το 2015, που όταν ήταν 2018 αποκαρδιωτικά, βλέπαμε τους εκπαιδευτικούς να χαρακτηρίζουν την διαδικασία αυτή αναξιόπιστη, έχουμε άλλο σύστημα εμείς και τα λοιπά. Πετούσαν δηλαδή προπέτασμα καπνού για να κρύψουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η παιδεία συνολικά, εν προκειμένου η δευτεροβάθμια εκπαίδευση κάτω από το χαλί. Εδώ η Ελλάδα είναι πίσω από την Τουρκία, πίσω από τις περισσότερες χώρες. Η Ελλάδα, πριν διαβάσω τι είπε ο Πανάρετος, αυτός που ενέταξε την Ελλάδα, ήταν τότε, εκπροσωπούσε την Ελλάδα στον ΟΣΑ, πριν διαβάσω εδώ τα αποτελέσματα και κάνουμε κριτική σε αυτό, έχω να σας πω το εξής. Όταν πήγα το 1992 Φλεβάρι στην Τουρκία, διαπίστωσα ότι ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου ήταν αναλφάβητοι. Εντελώς αναλφάβητοι. Οι άνθρωποι δεν ήξεραν, ακόμα και αυτοί που διεύθυναν καταστήματα, δεν ήξεραν να κάνουν μία απλή πράξη αριθμητική, της απλής αριθμητικής. Και φτάσαμε σήμερα η Τουρκία να έχει εκπαιδευτικά ιδρύματα και εκπαιδευτικό σύστημα που μορφώνει αυτήν την κοινωνία των αναλφάβητων, την έχει φτάσει σε επίπεδο ανώτερο από της Ελλάδας. Και προσέξτε ποιο είναι το τρελό. Εδώ είχαμε υπουργό παιδείας την κυρία Κεραμέως, η οποία αποδείχθηκε ότι απέτυχε. Δεν απέτυχε, παταγωδός. Και αντί να τη στείλει σπίτι της ο κύριος Μητσοτάκης, την επιβράβευσε. Την επιβράβευσε και την έκανε υπουργό εσωτερικών. Τι είναι? Που είναι πρώτο τάξη υπουργείο. Δηλαδή, εδώ επαληθεύεται για άλλη μια φορά ότι στη χώρα οι προδότες, οι ανάξιοι, οι αποτυχημένοι επιβραβεύονται και τα άξια τέκνα και οι ήρωες του ελληνισμού τιμωρούνται. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Ερωτώ, γιατί δεν αξιολόγησε όπως αξιολογεί ο ΩΣΑ, γιατί δεν αξιολόγησε τα αποτελέσματα της παρουσίας της κυρίας Κεραμέως επί 4 συναπτά έτη στο Υπουργείο Παιδείας. Και αντί να διδαχθεί, κατάργα την επιβράβευσε, έβαλε τώρα τον Πιερακάκη. Εντάξει, είπαμε ο Πιερακάκης είναι καλός στα μικροκυκλώματα, αυτά, την ψηφιοποίηση. Τι δουλειά έχει στο Υπουργείο Παιδείας? Αυτό είναι το πρόβλημα του Υπουργείου Παιδείας. Να σας πω και κάτι άλλο, γιατί σας είπα ότι δεν λειτουργεί αυτό το πράγμα που λέγεται κοινοβούλιο, με όμικρον γιώτα, όχι με ύψιλον. Ακούστε, έχει καλέσει ποτέ η Επιτροπή, υπάρχει Επιτροπή Παιδείας και Πολιτισμού στο Κοινοβούλιο, έχουν καλέσει ποτέ αυτή την Επιτροπή η οποία κάνει τα εκπαιδευτικά εγχειρίδια, κάπως τι λένε? Διότι εκεί μέσα έχουν φωλιάσει αυτοί οι οποίοι χτυπούν τον ελληνισμό στη ρίζα του, αυτοί οι οποίοι άκουσον είναι υπέρ της συνέχειας των Μακεδόνων και των Σκοπιανών, αλλά δεν είναι υπέρ της συνέχειας του ελληνισμού. Λιδωρούν την ελληνική γλώσσα, λιδωρούν την ελληνική ιστορία και τα έχω βιώσει αυτά. Όταν κάναμε κάποιες συναντήσεις για να αποφασιστεί πώς θα είναι το πλαίσιο, το ιστορικό πλαίσιο, αλλά και το δόγμα πάνω στο οποίο θα κινηθεί το Μουσείο του Προσφυγικού Ελληνισμού,
το οποίο ναι μεν στεγάζεται στην ΑΕΚ, αλλά δεν έχει οργανική σχέση με την ΑΕΚ. Είναι αυτόνομος, αυτεξούσιος οργανισμός. Αφορά όλους τους Έλληνες, δεν έχει σχέση με τα ποδόσφαιρα και με τον αθλητισμό. Ευγενική χορηγία της ΑΕΚ είναι να δώσει ένα χώρο 1.200. Και κάναμε μια, επειδή ήμουν στην Επιτροπή από την αρχή, κάναμε μια συνάντηση και μου ζητήθηκε να αναπτύξω τις σκέψεις που είχαμε μέχρι τότε για το μουσείο. Και είπα ότι θα πρέπει το μουσείο αυτό, αφού εκφράζει, αφού θα αναφέρεται στον μικρασιατικό ελληνισμό, πρέπει να ξεκινήσει από την παρουσία, τι πιο φυσικό, του ελληνισμού σε αυτή την περιοχή, δηλαδή από τον πρώτο ελληνικό απικισμό, δεύτερο ελληνικό απικισμό, αν τα θυμάμαι καλά τώρα, και να περάσει όλες τις ιστορικές περιόδους, να γίνει μια αναφορά στους φιλοσόφους της Ιωνίας και της Ιωλίδας και στη συνέχεια όλες οι ιστορικές περίοδοι, η κλασική περίοδος, η ελληνιστική περίοδος, η ρωμαϊκή περίοδος, η λεγόμενη βυζαντινή περίοδος, η οθωμανική περίοδος και να φτάσουμε στην μικρασιατική εκστρατεία, στη γενοκτονία, την εκστρατεία, την ανταλλαγή των πληθυσμών και την εγκατάσταση των Ελλήνων των προσφύγων στην Ελλάδα. Δέχτηκα μια σφοδρή αντίδραση, όχι επίθεση. Τι είναι αυτά που λέτε? Δεν θα παρουσιάσουμε, λέει, τη συνέχεια του ελληνισμού? Τι είναι, θέλετε να μας πείτε για τη συνέχεια του ελληνισμού? Άνθρωποι οι οποίοι καθορίζουν τις τύχες της Ελλάδας αλλά και την πολιτική παιδεία της Ελλάδας. Εγώ δεν θέλω τίποτα να κάνω. Ούτε με νοιάζουν αυτά που λέτε, ούτε έχω κολλήματα, ούτε σύνδρομα. Σας είπα, όταν μιλάμε για τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας, ο οποίος ξεριζώθηκε, οφείλουμε να αναφερθούμε στην ιστορία του. Η ιστορία του είναι αυτή που σας προανέφερα. Δεν είναι δικιά μου άποψη αυτή, είναι η ιστορική πραγματικότητα. Τι θέλετε να κάνω δηλαδή? Θέλετε να βάλουμε μόνο τον ξεριζωμό και ήρθαν κάποιοι άνθρωποι εδώ που κάθισαν σε κάποιο χώρο που λέγεται Ελλάδα? Θέλω να πω ότι αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Έχω κι άλλα να σας πω, ότι υπάρχουν εδώ κυκλώματα και διάφορες λέσχες και άλλα πράγματα, τα οποία κρατούν χειροπόδαρα δεμένη την Ελλάδα και την ελληνική ιστορία. Και αυτό σκόπιμα με σχέδιο περνάει στην παιδεία μας. Ξέρετε τι μου είπε ένας σύμβουλος παιδείας προχθές? Λέει, ο αφελληνισμός, λέει, αυτό το έχουμε περάσει. Τώρα περνάμε στον εκβλακισμό. Να γίνουν βλάκες και ηλίθιοι τα παιδιά μας στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ο ανθελληνισμός και ο αφελληνισμός, αυτός ο στόχος επιτεύχθηκε. Πάμε τώρα στο επόμενο. Να είναι ηλίθιοι, να μην έχουν κριτική σκέψη. Πριν βγει αυτό το αποτέλεσμα. Και τώρα να σας διαβάσουμε τι λέει ο Πανάρετος. Έχω και για αυτόν κάποιες ενστάσεις, αλλά έκανε μια ανάρτηση στην πλατφόρμα το πρώην Twitter και λέει: «Ήμουν από τους εμπνευστές του προγράμματος PISA στον ΟΣΑ στην αρχή της δεκαετίας του 1990. Εκπροσωπούσα την Ελλάδα στην Εκπαιδευτική Επιτροπή του ΟΣΑ. Πίστευα πολύ στις μετρήσιμες αξιολογήσεις στην εκπαίδευση και όχι μόνο. Η χώρα μας διαχρονικά έχει απογοητευτικές επιδόσεις στο πρόγραμμα. Χειροτέρεψε όμως μετά το 2010, παρά τις μεταρρυθμίσεις που επιχειρήθηκαν. Έγιναν μεταρρυθμίσεις, κύριε Πανάρετε, αλλά έγιναν μεταρρυθμίσεις για να γίνουν για την ηλιθιοποίηση και εκβλακισμό των Ελληνόπαιδων. Αυτό έγινε. Δεν το καταλάβατε? Ποιες μεταρρυθμίσεις? Μεταρρυθμίσεις επιταχύρω. Έχουν διατυπωθεί πολλές βάσιμες ερμηνείες. Ύλη, μέθοδοι διδασκαλίας, ποιότητα καθηγητών, συμπεριφορά γονέων κτλ. Ναι, τώρα και οι γονείς σας φταίνε. Ποτέ όμως δεν έγινε. Σας παραδίδουμε τα παιδιά μας να τα μορφώσετε και αντί να τα μορφώσετε, τα κάνετε είτε τέρατα, να μην, αυτά που βλέπουμε δηλαδή να πλακώνονται μέσα στους δρόμους, είτε ανθέλληνες. Ξέρετε τι μου είπε ο Σταύρος? Πατέρα, εγώ στην ουσία έγινα Έλληνας όταν πήγα στην Αμερική. Λέω γιατί? Διότι όποτε άργησε το μάθημα στις διεθνείς σχέσεις, ενώπιον όλης της τάξης, ο καθηγητής έλεγε να μας πει ο Έλληνας τώρα για τον Αριστοτέλη, να μας πει ο Έλληνας τώρα για τον Θουκυδίδη. Και ντράπηκα γιατί δεν μου είχε μιλήσει κανείς στα πανεπιστήμια. Στο δικό μας εδώ, στο Καποδιστριακό, δεν μας είχε μιλήσει ποτέ για αυτά τα πράγματα.
Και τότε μου παρήγγειλε και του έστειλα με courier από τον Γκάκτο όλη τη σειρά των αρχαίων Ελλήνων συγγραφέων, διάβασε από εκεί και πήγε στην Αμερική και από εκεί γύρισε Έλληνας, εννοώ, με συνείδηση και με γνωστικό υπόβαθρο για αυτά που ζητούσαν οι καθηγητές. Αυτή είναι η κατάντια. Αυτή είναι η κατάντια. Και μου δικαιολογούνται τώρα οι καθηγητές, φταίει το αυτό, φταίει το άλλο, ο κακός σας ο καιρός φταίει. Ο κακός σας ο καιρός φταίει. Γι' αυτό ο Νατσιός έλεγε κάψτε τα βιβλία και τον λιδωρούσαν. Τον λιδωρούσε ποιος? Η κυρία Δόμνα, πώς την λένε αυτήν? Και δεν μιλάω πολιτικά τώρα, ας κάνει ό,τι θέλει στο κόμμα του, δεν με νοιάζει. Εγώ μιλάω για τις θέσεις του για τα θέματα της παιδείας, που τις εξέφραζε όσο ήταν δάσκαλος. Ποτέ όμως δεν έγινε εμπεριστατωμένη μελέτη εντοπισμού των βασικών προβλημάτων. Γιατί δεν έγινε? Γιατί δεν την κάνατε? Η ΟΛΜΕ γιατί υπάρχει? Οι σύλλογοι καθηγητών γιατί υπάρχουν? Γιατί δεν την κάνατε? Η ΟΛΜΕ υποστήριζε ότι το PISA αξιολογεί διαφορετικά από το δικό μας σύστημα. Τι λέτε καλέ? Το δικό μας. Και η κυρία Ευθυμίου γιατί λέει ότι τα παιδιά πριν από 40 χρόνια του δημοτικού είχαν καλύτερες γνώσεις από τα παιδιά της 6ης δημοτικού από τα παιδιά της 3ης λυκείου? Τι αξιολογούν το σύστημα? Πάλι δικαιολογίες. Η γνώμη μας ήταν και είναι ότι το μεγάλο πρόβλημα είναι οι Πανελλήνιες. Ναι, ενώ όλα καλά γίνονται στο σχολείο, τώρα είναι οι Πανελλήνιες. Ξέρετε ότι είχα καθηγητή, Παπαδόπουλο το λέγανε, τώρα δεν θυμάμαι και το μικρό το όνομα, ήταν φυσικός, έκανε μαθηματικά και φυσική στο γυμνάσιο της Νιγρίτας, ο οποίος απαγόρευε στους μαθητές να κάνουν φροντιστήριο. Θέλετε να σας το ξαναπώ? Απαγόρευε στους μαθητές, εξατάξιο γυμνάσιο, να κάνουν φροντιστήριο. Λέει, ντροπή για μένα, λέει. Δικός μου μαθητής να πάει στο φροντιστήριο, γιατί λέει? Αυτός που κάνει το φροντιστήριο είναι πιο μάγκας από μένα. Εγώ θα σας τα μάθω. Και περνούσαμε όλοι στο πανεπιστήμιο με αυτόν. Τι μου λέτε τώρα? Το σύστημα και το σύστημα. Κάντε η εκπαιδευτική καλά τη δουλειά σας. Αλλά το εκπαιδευτικό σύστημα, τα πανεπιστήμια δεν βγάζουν επιστήμονες, γενίτσαρους βγάζουν. Ιδεολογικούς γενίτσαρους εναντίον του ελληνισμού, εναντίον της ιστορίας μας, αυτό βγάζουν. Και όταν δεν το πιστεύεις κάτι, μετά πώς θα το διδάξεις? Άρα οι Πανελλήνιες μας φταίνε τώρα. Κυρίως ο ακριβής προσδιορισμός της εξεταστέας ύλης. Γύρω τους έχει οικοδομηθεί όλο το σύστημα. Ο κορσές της ύλης οδηγεί στην ακραία απομνημόνευση εις βάρος της κριτικής σκέψης, που είναι η ουσία του PISA. Στο βωμό της ισότητας, μικρή και ακραία προσδιορισμένη εξεταστέα ύλη, έχουμε θυσιάσει την δημιουργική σκέψη των νέων. Μελέτες που είχα κάνει πριν 20 περίπου χρόνια, τα έχει στη σελίδα του Γιάννης Πανάρετος, είχαν δείξει ότι οι κοινωνικές ανισότητες διευρύνθηκαν αντί να μειωθούν. Στις Πανελλήνιες αποδίδουν καλύτερα οι μαθητές των ιδιωτικών με γονείς, γιατρούς, καθηγητές, μηχανικούς κλπ. Εντάξει, μπορεί έτσι να είναι, αλλά κοιτάξτε πόσοι ξένοι, Αλβανοί, Ιρανοί, πρώτοι. Τι είναι αυτά που λέτε τώρα? Πάλι δικαιολογίες. Πάλι οι γιατροί και οι δικηγόροι μας φταίνε. Όταν ο βασικός στόχος μιας πολιτικής αποτυγχάνει, η πολιτική θέλει αλλαγή. Χαίρομαι πολύ, γιατί δεν την αλλάξατε? Εδώ η αλλαγή δεν είναι εύκολη. Έχει διαμορφωθεί μια ολόκληρη οικονομία και νοοτροπία βολέματος γύρω από τις Πανελλήνιες, από τις Πανελλήνιες και την μορφή που έχουν. Από την εμπειρία δεκαετιών στην εκπαίδευση και στην πολιτική της, έχω καταλήξει ότι έφτασε η ώρα της ριζικής επανεξέτασης της πρακτικής των Πανελληνίων. Πέρασαν 40 περίπου χρόνια με αυτές και στο όνομα του αδιάβλητου θυσιάζουμε τη δημιουργική σκέψη γενεών. Το βρήκαμε τώρα, φορτώστε στις Πανελληνίες, πάλι να γλιτώσουμε την ουσιαστική μεταρρύθμιση στην παιδεία. Δύσκολο το εγχείρημα, κυρίως πολιτικά και ψυχολογικά, όμως πρέπει να το αποτολμήσουμε. Αντί να ασχολούμαστε με ιδιωτικά πανεπιστήμια, επίσης πρόβλημα, αλλά στο τέλος και όχι στη ρίζα του προβλήματος, είναι τα ιδιωτικά πανεπιστήμια το πρόβλημα. Ναι. Οι περισσότεροι πηγαίνετε σπουδάζετε στο εξωτερικό σε ξένα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Ο άλλος ήταν πρίτανης στο πανεπιστήμιο στο Αριστοτέλειο, ήταν εναντίον των ιδιωτικών πανεπιστημίων και αμέσως μετά πήγε, έγινε καθηγητής σε ιδιωτικό πανεπιστήμιο στην Κύπρο, ο κύριος Μιλόπουλος. Αυτή η διπροσωπεία. Η διπροσωπεία για να το χρήμα. Ας ξεκινήσουμε από τη ρίζα. Εδώ να σας δω Κυριάκο 1 και Κυριάκο 2. Ποιοι είναι αυτοί οι Κυριάκος 1, ο Περεκάκης Κυριάκος λέγεται? Λοιπόν, η χειρότερη επίδεση στις τελευταίες δεκαετίες. Κοιτάξτε τώρα
πώς βυθίζεται η Ελλάδα. Κοιτάξτε, ντροπή, ντροπή, ντροπή. Οι επιδόσεις των Ελλήνων 15χρονων μαθητών στο διαγωνισμό του 2022 ήταν οι χειρότερες τις τελευταίες δεκαετίες και για τις τρεις δεξιότητες στις οποίες αξιολογούνται στο συγκεκριμένο διαγωνισμό. Κατανόηση κειμένου, μαθηματικά, φυσικές επιστήμες. Μαθηματικά. Το σκορ της Ελλάδας είναι 430, ενώ το 2018 ήταν 451. Βυθιζόμαστε. Η χώρα μας βρίσκεται στην 44η θέση μεταξύ 80 χωρών. Ενώ ο μέσος όρος που ορίζει ο ΩΣΑ για τα μαθηματικά ήταν 472, εμείς πήραμε, το 18 ήταν 489. Το 2015 η Ελλάδα συγκέντρωσε 454 βαθμούς και κατετάγει 43η, ενώ το 2012 είχε 453 μονάδες και ήταν 42η. 43η, 44η. Κατεβαίνουμε σκαλάκια. Προς τα κάτω, προς τα κάτω. Κατανόηση κειμένου. Η βαθμολογία της Ελλάδας είναι 438. 41η στον κατάλογο. Μέσος όρος για κατανόηση είναι 476. Το 2018, όταν ο διαγωνισμός είχε εστιάσει στο πεδίο αυτό, η χώρα μας είχε συγκεντρώσει 457 στη βαθμολογία, κάτω από το μέσο όρο. Το 2015 ήταν 41η, το 2012 ήταν 31η, από το 39 στο 41 και τώρα πάλι στο 41. Φυσικές επιστήμες. Όπως και στα μαθηματικά, η Ελλάδα βρέθηκε πάλι στην 44η θέση, με βαθμολογία 441, ενώ ο μέσος όρος είναι 485, κάτω από το μέσο όρο πάλι. Το 2018 η βαθμολογία ήταν 452 και ήμασταν πάλι 44η. Το 2015 είχαμε 455 βαθμούς, 43η θέση και το 12 467, 41η. 41 το 12, 43 το 15, 44 το 18, 44 και τώρα. Λοιπόν, και ρωτώ, εδώ ήταν 4 ολόκληρα χρόνια. Δεν όφιλε να ασχοληθεί η κυρία Κεραμέως και όσοι ήταν εκεί και να αλλάξουν προς τα πάνω, προς τα κάτω. Και έχουμε μετρήσιμα μεγέθη εδώ. Γιατί αναβαθμίστηκε η κυρία Κεραμέως? Ποια είναι τα κυκλώματα που την στηρίζουν και πείθουν τον Πρωθυπουργό, ένα άτομο που απέτυχε να το επιβραβεύσει με ένα καλύτερο Υπουργείο? Αυτά όλα δεν τα λέμε για πλάκα. Ούτε την ξέρω την Κεραμέως και δεν θέλω και να την γνωρίσω. Ούτε την ξέρω, ούτε έχονται από το προσωπικό μαζί της. Να, μιλούν τα χάλια. Τα χάλια τους. Τα χάλια τους. Άμα δεν την είχε βάλει ο Σαμαράς λόγω της σχέσης που είχε με τον πατέρα της, αυτή θα ήταν ένα τίποτα. Δεν την ήξερε κανένας. Πώς γάντζωσαν στο μηχανισμό, τι κυκλώματα είναι αυτά που τους προωθούν και τώρα κατσικώθηκε στο σβέρκο μας ένα άτομο το οποίο είναι αποτυχημένο, τα αποτελέσματα, το βάλανε και στο Υπουργείο Εσωτερικών. Βγάτε τα συμπεράσματά σας. Και αν αυτή η χώρα μπορεί να έχει αύριο, όταν οι πολιτικοί, ο αποκλειστικός στόχος τους είναι να λαφυραγωγούν δια της εξουσίας την Ελλάδα και τον εθνικό μας πλούτο. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Και κοιτάξτε τι γίνεται τώρα με τους επιχειρηματίες που είναι δίπλα στην κυβέρνηση. Στο τέλος θα μας αγοράσουν και εμάς όλους. Δρόμοι, ενεργειακά. Πηγαίνετε και κάντε το μάγκα έξω. Όπως κάνουν οι Τούρκοι, πήγαν στην Αίγυπτο. Κάντε έξω επιχειρήσεις. Εδώ, με σημαδεμένη τράπουλα να παίρνετε όλα τα έργα. Και τη δεκαετία του 80 τα ίδια, είναι οι εθνικοί μας επιχειρηματίες. Η εθνική μας εργολάβη, το είχε πει ο Καραμανλής τότε, πήγε στον... εντάξει τώρα και είχε συμβολισμός αυτός, να πας τώρα στο Μπαϊρακτάρι να πεις για τους Δαβατζίδες. Κάνε το κάπως αλλιώς. Πήγαινε κάτω από μία στην Ακρόπολη, ξέρω εγώ. Για να πεις, παιδιά, εγώ όχι με Δαβατζίδες. Τώρα πάμε σε μια ταβέρνα να μιλήσουμε για ένα τεράστιο ζήτημα που είναι η διαπλοκή του επιχειρηματικού κόσμου με το πολιτικό σύστημα και τους πολιτικούς. Το είπε, έμεινε στα χαρτιά και αυτό και το πληρώνουμε ακόμα και σήμερα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στον πόλεμο. Ίσως η χθεσινή να ήταν η σκληρότερη μέρα. Οι σκληρότερες μάχες έγιναν χθες στην πόλη Χαν Ιούνις,
όπως λένε οι ίδιοι, ο ίδιος ο Ισραηλινός στρατός, από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος, οι σοβαρότεροι, οι πιο σκληρές μάχες. Την πόλη Χαν Γιούνις περικύκλωσαν οι Ισραηλινές δυνάμεις την ώρα που ο πόλεμος μπαίνει σε μια νέα φάση. 60 μέρες μετά την έναρξη του πολέμου, οι δυνάμεις μας περικυκλώνουν τώρα την περιοχή της Χαν Γιούνις στη νότια λωρίδα της Γάζας. Δήλωσε ο αντιστράτηγος Χέρτζι Χαλεβί, αρχηγός του επιτελείου των Ισραηλινών αμυντικών δυνάμεων. Έχουμε εξασφαλίσει πολλά προπύργια της Χαμάς στη βόρεια λωρίδα της Γάζας και τώρα επιχειρούμε κατά των προπυργίων της στο νότο. Σφοδρές μάχες στο έδαφος είπαμε, είμαστε στην καρδιά της Τζαμπαλίγια, στην καρδιά της Σουτζάγια, 2 τοποθεσίες στη βόρεια Γάζα και πλέον στο κέντρο της Χαν Γιούνις. Αναφέρει, σύμφωνα με την ανακοίνωση, ο στρατηγός Γιαρόν Φίνκελμαν, διοικητής της νότιας διοίκησης, που κάνει λόγο για την πιο σφοδρή ημέρα από την έναρξη της χερσαίας επιχείρησης του Ισραήλ στη λωρίδα της Γάζας της 27 Οκτωβρίου. Ισραηλινά πλήγματα δέχθηκαν κατοικίες στην Deir al-Balach και έχασαν τη ζωή τους 45 άνθρωποι, όπως δήλωσε ο διοικητής του νοσοκομείου Σουχάντα al-Aqsa στην πόλη Deir al-Balach, όπως είπαμε. Ο Νετανιάχου είπε ότι δεν πρόκειται να δεχθώ διεθνή ειρηνευτική δύναμη ή ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ. Όποτε το εμπιστευτήκαμε αυτό απέτυχε. Για παράδειγμα η UNIFIL είναι η ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ στο νότιο Λίβανο, που εκεί υποτίθεται ότι πήγε με απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ για να αφοπλίσει τη Χεσμολάχ και δεν έκανε τίποτα. Άρα λέει δεν θα το δεχθώ αυτό, θα κρατήσω την Γάζα όσο χρειαστεί, ούτως ώστε να μην επανεμφανιστεί απειλή. Εδώ άλλα του λένε οι άλλοι, άλλα λέει ο ίδιος, δεν ξέρω τι θα γίνει. Μόνο οι δυνάμεις του Ισραήλ. Είπε γιατί σιωπαίνεται στους βιασμούς, απευθύνθηκε στη διεθνή κοινότητα, γιατί στη διεθνή κοινότητα το έχει χάσει το παιχνίδι των εντυπώσεων του Ισραήλ. Τα νεκρά παιδιά, οι άμαχοι και οι νεκρές γυναίκες είναι στο προσκήνιο, οι εικόνες. Τώρα λέει οι βιασμοί. Εντάξει, είναι ένα τεράστιο θέμα οι βιασμοί. Αλλά άλλο να βιαστεί μια γυναίκα και άλλο να σκοτωθούν χιλιάδες γυναίκες. Τώρα αυτά τα δύο πού το πάμε τώρα. Εν πάση περιπτώσει προσπαθεί να αλλάξει τις εντυπώσεις. Όσον αφορά την κατάσταση, την επιχειρησιακή, μιλώντας για την τρέχουσα επιχείρηση στη Γάζα, ο Νετανιάχου είπε ότι ο στρατός έχει το πάνω χέρι στις μάχες, σημειώνει σημαντική πρόοδο στην καταστροφή της Χαμάς, έχει σκοτώσει, λέει, ο στρατός περίπου τους μισούς διοικητές μονάδων της Χαμάς. Σύμφωνα με τις Ισραηλινές δυνάμεις, η Χαμάς έχει 24 μονάδες, 24 τάγματα δηλαδή, τα οποία έχουν 1.000 μέλη το καθένα, άρα 24.000 ενόπλους που πολεμούν. Τώρα λέει ο Υπουργός Άμυνας, ο Γιοάβ Γκάλαντ, σύντομα δεν θα υπάρχει ούτε μία από τις 24 που θα είναι αξιόμαχη. Θα τις διαλύσουμε όλες, είπε ο Υπουργός Άμυνας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δηλώνουν ότι περιμένουν από το Ισραήλ να τελειώσει τον πόλεμο μέχρι το τέλος του έτους. Άντε αρχές Ιανουαρίου. Να τελειώσουν οι σφοδροί βομβαρδισμοί και οι μάχες και στη συνέχεια να γίνονται περιορισμένες έκτασης συμπλοκές για να εξουδετερώσουν πιθανούς στόχους της Χαμάς που θα έχουν παραμείνει σε διάφορα σημεία της Γάζας. Εδώ τι σημαίνει αυτό, θα δούμε και παρακάτω. Ότι πιέζεται ο Biden, πιέζεται από την αριστερή πτέρυγα των Δημοκρατικών που έχουν φιλοπαλαιστινιακές ή τέλος πάντων να μην πω αυτό, εκτιμούν ότι οι ευθύνες μοιράζονται και στη Χαμάς αλλά και στην Παλαιστινιακή και στην Ισραηλινή πλευρά και ασκούν πίεση στον Biden. Ο Biden δέχεται πίεση και από τη διεθνή κοινότητα, διευρύνεται η επιρροή της Κίνας και της Ρωσίας στον παγκόσμιο νότο και μετά αυτό θα το βρει μπροστά του και προσπαθεί να πιέσει τους Ισραηλινούς. Δεν είναι όμως εύκολο, δεν ακούνε. Ωστόσο, ανώτερος αξιωματούχος που μίλησε στο CNN, Ισραηλινός, ανέφερε ότι δεν θεωρείται πια εύστοχη η χρήση της λέξης, όχι τον Αμερικανός, δεν θεωρείται πια εύστοχη η χρήση της λέξης δεκτική
για να περιγραφεί η απάντηση του Ισραήλ στις συμβολές προτροπές των ΗΠΑ. Δηλαδή δεν τους ακούνε. Ανώτερος κυβερνητικός αξιωματούχος είπε επίσης ότι το Ισραήλ φαίνεται απίθανο να πετύχει το στόχο του να αποτρέψει τη Χαμάς από το να μπορέσει να πραγματοποιήσει μια άλλη επίθεση όπως η 7η Οκτωβρίου μέχρι το τέλος του έτους και ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις θα συνεχίσουν να επιδιώκουν αυτόν τον στόχο ως μέρος μιας πιο μακροπρόθεσμης διάρκειας επιχείρησης όταν οι συγκρούσεις εξελιχθούν σε νέα φάση. Βρισκόμαστε σε μια επιχείρηση υψηλής έντασης τις επόμενες εβδομάδες και στη συνέχεια πιθανότητα μεταβαίνουμε σε λειτουργία χαμηλής έντασης, δήλωσε στο CNN Ισραηλινός αξιωματούχος. Να πούμε ότι ο Μπλίνκεν, που ήταν στο Πολεμικό Συμβούλιο, είχε ζητήσει περιορισμένες έκτασης επιχειρήσεις και περιορισμό των απολειών των αμάχων. Η Χαμάς λέει ότι δεν πρόκειται να κάνουμε καμία διαπραγμάτευση για τους ομήρους όσο συνεχίζονται οι επιχειρήσεις. Σταματήσει τις επιχειρήσεις να κάνουμε διαπραγματεύσεις. Αυτή είναι η άποψή τους. Θεωρούμε τον Νετανιάχου πλήρως υπεύθυνο για τη ζωή των Ισραηλινών ομήρων και για την παρεμπόδιση της ολοκλήρωσης της Συμφωνίας Ανταλλαγής. Έχουν επίσημη ανακοίνωση για τους νεκρούς. Οι Ισραηλινές δυνάμεις έχουν σκοτώσει τουλάχιστον 16.248 ανθρώπους, ανάμεσά τους 7.112 παιδιά και 4.885 γυναίκες. Σκοτωμένες γυναίκες, όχι βιασμένες, σκοτωμένες. Άρα ασφαλώς ο βιασμός είναι ένα έγκλημα που πρέπει, δελειρό έγκλημα. Και μάλιστα μπορεί να κάνανε και άλλα έσχη και ακόμα και σε νεκρές. Για παλαβούς μιλάμε κανονικά, έτσι. Αλλά και 4.885 γυναίκες νεκρές. Τι φταίνουν αυτές τώρα, αυτές έχουν καμία σχέση με τη Χαμάς. 43.616 άνθρωποι έχουν τραυματιστεί και 7.600 αγνοούνται στα ερείπια. Κατά τη διάρκεια της επίθεσης στη Γάζα, οι Ισραηλινές δυνάμεις έριξαν 50.000 τόνους εκρηκτικών σε σπίτια αμάχων, νοσοκομεία, σχολεία και άλλα ιδρύματα, με αποτέλεσμα την πλήρη καταστροφή 52.000 οικιστικών μονάδων, 69 σχολείων, 121 κυβερνητικών κτηρίων και 100 Ισλαμικών τεμενών. Ο ΟΗΕ λέει ότι δεν μπορώ πλέον να παραδώσω βοήθεια πουθενά αλλού, οι δρόμοι είναι κλεισμένοι, απαγορεύεται η κυκλοφορία παρά μόνο στη Ράφα. Το 85% του πληθυσμού των 2,3 εκατομμυρίων κατοίκων της Γάζας είναι εκτοπισμένοι, που σημαίνει ότι μένουν σε σκηνές στην ύπαιθρο δεν ξέρω πού. Είπαμε ότι ο πόλεμος εντείνεται στην πόλη Χαν Γιουνίς και λένε, ο ΙΕ λέει ότι το Γραφείο Συντονισμού Ανθρωπιστικών Υποθέσεων λέει ότι δεν είναι δυνατόν, παίρνουν λέει εντολές από τον Ισραηλινό στρατό να εκενώσουν τη Χαν Γιουνίς που είναι μεγάλη πόλη, αλλά λέει, δεν έχουν που να πάνε, είναι αδύνατο η εκένωσή της και θα έχουμε προβλήματα απώλειες αμάχων. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο μέτωπο της αντίστασης, υποτίθεται. Έφαγαν πρόλογο η Χαμάς από το Ιράν μεγάλο, όπως λέει εδώ η αγορά. Λοιπόν, το Ιράν και η Ρωσία υπέγραψαν έγγραφο με στόχο την αντιμετώπιση των κυρώσεων ΗΠΑ και Δύσης που επιβλήθηκαν στις δύο χώρες. Συμφωνία έκαναν και μάλλον είπαν ότι όλες οι συναλλαγές μεταξύ τους θα γίνονται σε εθνικά νομίσματα. Αυτό είναι το τέλος του δολαρίου, της παρουσίας και της ηγεμονίας των ΗΠΑ στη Δυτική Ασία, λέει ο Iran Observer. Ένα ιρανικό δικαστήριο καταδίκασε την αμερικανική κυβέρνηση να καταβάλει σχεδόν 50 δισεκατομμύρια δολάρια ως αποζημίωση για το φόνο του Ιρανού στρατηγού Κασίμ Σουλεϊμάνι το 2020 που έγινε στη Βαγδάτη στο Ιράκ. Με ντρόν τον χτύπησαν μέσα στο αυτοκίνητό του και ο Κασίμ Σουλεϊμάνι ήταν ένας ικανότατος αξιωματικός, ο ηγέτης των δυνάμεων Al-Quds. Al-Quds είναι η Ιερουσαλήμ, δηλαδή των δυνάμεων της Ιερουσαλήμ, που είναι οι δυνάμεις ανορθοδόξου πολέμου των φρουρών της Επανάστασης. Το έχουμε πει. Στο Ιράν υπάρχουν δύο ένοπλες δυνάμεις. Είναι οι κανονικές Γενικό Επιτελείο Ενόπλων Δυνάμεων και έχει στρατό ναυτικό αεροπορία, και υπάρχει και το Επιτελείο των Φρουρών της Επανάστασης που έχει αυτό, στρατό ναυτικό αεροπορία. Κανονικά. Ξεχωριστά τώρα πώς λειτουργούν δύο ξεχωριστές ένοπλες δυνάμεις, θα μου το πει ο Θόδωρος ο Μπακάλης, ο συμμαθητής μου που έκανε εκεί ακόλουθος άμυνας. Και ο κύριος Αϊφαντής που έκανε εκεί πρέσβης, αλλά ο ακόλουθος άμυνας το ξέρει. Εν πάση περιπτώσει, οι Al-Quds είναι οι δυνάμεις ανορθοδόξου πολέμου.
δυνάμεις που είχε αναπτύξει ο Κασίμ Σουλεϊμάνι στο Ιράκ, στη Συρία, στο Λίβανο, στην Ιεμένη, και είδαμε ότι πέτυχε πραγματικά πολιτικά και επιχειρησιακά, έκανε ένα θαύμα και το πλήρωσε το 2020. Ο ίδιος ο Τραμπ είχε δηλώσει ότι έδωσε εντολή να τον εξοντώσουν, γιατί ο ίδιος ο Κασίμ Σουλεϊμάνι είχε δώσει εντολή να κάνουν επιθέσεις σε αμερικανικούς στόχους στο Ιράκ. Απάντηση ήταν να το σκοτώσουν. Έγιναν, να δούμε τώρα, προσφυγή κατέθεσαν 3.318 Ιρανοί, υπογράφουν την προσφυγή. Μετά την προσφυγή που κατατέθηκε από 3.318 συμπατριώτες μας από όλη τη χώρα, δικαστήριο της Τεχεράνης καταδίκασε την αμερικανική κυβέρνηση να καταβάλει συνολικά 49 δισεκατομμύρια και 770 εκατομμύρια δολάρια για ηθική και υλική αποζημίωση, μετέδωσε το πρακτορείο της Ιρανικής Δικαστικής Αρχής Μιζάν Online. Το δικαστήριο έκρινε ενόχους 42 πρόσωπα και οντότητες, ανάμεσά τους ο Τραμπ και αξιωματούχοι της κυβέρνησής του, σύμφωνα με την ίδια πηγή. Η απόφαση αυτή ανακοινώνεται την ώρα που η Τεχεράνη κατηγορεί τον Ουάσιγκτον ότι είναι συνεργός στα εγκλήματα κτλ. Υπόψη είναι ότι από το 1980 οι ΗΠΑ και το Ιράν δεν διαθέτουν διπλωματική αντιπροσωπεία η μία στην άλλη. Δεν έχουν δηλαδή διπλωματικές σχέσεις. Το Ιράν λέει ότι εκτόξευσε στο διάστημα μία βιοδιαστημική κάψουλα, χρησιμοποιώντας ένα ιρανικής κατασκευής όχημα εκτόξευσης Σαλμάν. Δηλαδή αποκτά και διαστημική τεχνολογία. Η Ερυθρά Θάλασσα είναι το νέο πεδίο μάχης. Από την έναρξη του πολέμου, το μόνο μέρος που ο άξονας της αντίστασης έχει κλιμακωθεί σημαντικά είναι η Ερυθρά Θάλασσα, με επίθεση σε Ισραηλινά πλοία. Είναι ζωτική σημασία η Ερυθρά Θάλασσα για την παγκόσμια οικονομία και ταυτόχρονα ζωτική σημασία για την οικονομία του Ισραήλ. Ζωτική σημασία για την παγκόσμια οικονομία, γιατί περνούν από εκεί όλα τα πλοία διόρυγα του Σουέζ Μεσόγειο για να αποφύγουν το γύρο της Αφρικής. Αλλά ζωτική σημασία και για το Ισραήλ, γιατί μέσω της Ερυθράς Θάλασσας και της πύλης των δακρύων, όπως λέγονται τα στενά εκεί, για την είσοδο στην Ερυθρά Θάλασσα, οδηγούνται στο λιμάνι Ειλάτ, που είναι το τρίτο μεγαλύτερο, Χάιφα, Ασδότ και Ειλάτ του Ισραήλ. Η Ερυθρά Θάλασσα λοιπόν είναι ζωτική σημασία. Αυτό θα ασκήσει πίεση τόσο στη Δύση όσο και στο Ισραήλ να σκεφτούν ορθολογικά και να διαπραγματευτούν μια κατάπαυση του πυρός. Το κίνημα Ανσαρουλάχ, η Χούθη δηλαδή, που ξεκίνησε τις επιθέσεις, είναι γνωστό στη Δύση ως αντάρτες Χούθη, κάτι που απέχει πολύ από την πραγματικότητα. Το κίνημα Ανσαρουλάχ βγήκε νικητής από ένα μακρύ πόλεμο με το συνασπισμό υπό την ηγεσία της Σαουδικής Αραβίας, 10 και πλέον χρόνια. Και Εμιράτα και Σαουδική Αραβία μαζί, και δεν μπορούσαν να τους νικήσουν. Σύμφωνα με αναφορές, το κίνημα Ανσαρουλάχ έχει δύναμη 200.000 εμπειροπόλεμων στρατιωτών. Διαθέτουν βαλιστικούς πυράβλους διαφόρων τύπων, βελληνικές μέχρι 2.000 χιλιόμετρα, μη επανδρομένα αεροσκάφη, θαλάσσιες νάρκες, μη επανδρομένα σκάφη θαλάσσης και δικά του συστήματα αεράμινας. Έτσι μπορούν και να αμυνθούν και να κάνουν σημαντική ζημιά αν ξεσπάσει πόλεμος. Το κίνημα Ανσαρουλάχ. Θα μπορούσαμε να κλείσουμε το στρατηγικό στενό Μπαμπ Αλ-Μαντάμπ, οι πύλες των δακρύων που είπαμε, ως απάντηση στις απειλές των ΗΠΑ να σχηματίσουν μια ναυτική ομάδα εργασίας για επιχειρήσεις στην Ερυθρά Θάλασσα. Είναι αλήθεια ότι μαζεύουν κόσμο και πλοία για να περιπολούν εκεί, να εξασφαλίσουν τη διέλευση των πλοίων. Το Μπαμπ Ελ Μαντάμπ είναι στρατηγικά σημαντικό για τη Δύση. 4 εκατομμύρια βαρέλια πετρελαίου μεταφέρονται μέσω αυτής της πύλης κάθε μέρα. Ένας πλήρης αποκλεισμός της πύλης θα έβλαπτε σοβαρά την ευρωπαϊκή και την παγκόσμια οικονομία. Και πάμε τώρα στο κερασάκι στην τούρτα, εννοώ για το Ιράν και τη Χαμάς. Ο Μιχάλης Ψήλος, στηριζόμενος σε ένα άρθρο του Foreign Affairs, έγραψε για τους 7 λόγους που δεν θα πολεμήσει το Ιράν για λογαριασμό της Χαμάς. Γι' αυτό είπα ότι τους πούλησαν πρόλογο. Μιλώ τώρα λίγο. Πρώτον, δεν έχει στήριξη της κοινής γνώμης. Παλιά η κοινή γνώμη ήταν υπέρ της κυβέρνησης στο Ιράν. Τώρα υπάρχουν οι μετριοπαθείς και οι σκληροπυρηνικοί.
Και για έναν τέτοιο πόλεμο οι μετριοπαθείς, αλλά και η κοινή γνώμη που στηρίζει τους μετριοπαθείς δεν στηρίζει την κυβέρνηση. Άρα γι' αυτό δεν επεκτείνεται ο πόλεμος και δεν εμπλέκεται το Ιράν στον πόλεμο. Δεύτερος, ότι δεν μπορεί να συσπυρώσει την κοινωνία η κυβέρνηση, που είναι σε συνάρτηση με τον πρώτο. Και αυτό το είδαμε, ότι πλέον η αστική τάξη, η νεολαία δεν συσπυρώνεται, δεν ακούει την κυβέρνηση, και το είδαμε πέρυσι αυτό με την Μάσα Αμίνη, που το καθεστώς πήγε και ήρθε. Η σημαντικότερη κρίση από τότε που επιβλήθηκε. Η επίθεση της Χαμάς δεν αλλάζει τη δυναμική ισχύω στην περιοχή. Λέει το Foreign Affairs ότι παρότι η επίθεση της Χαμάς ήταν πετυχημένη, παρότι ήταν μια νίκη και την ίδια στιγμή μια ήττα για το Ισραήλ, το Ισραήλ παραμένει μια ισχυρή δύναμη, έχει αποτρεπτική στρατηγική, άρα δεν. Τέταρτον, Χαμάς και Χεσμολάχ δεν εκπροσωπούν το Ιράν. Τα έχουμε πει αυτά. Η οργάνωση η οποία έχει τη μεγαλύτερη υποστήριξη από το Ιράν είναι η Ισλαμική Τζιχάντ και όχι η Χαμάς. Η Χαμάς έχει περιστασιακή σχέση, δηλαδή στη βάση του κοινού συμφέροντος με το Ιράν και όχι ευθεία. Και πότε αποδείχθηκε αυτό? Η Χαμάς υποστήριξε στη Συρία τους τζιχαντιστές, ενώ το Ιράν υποστήριξε τον Άσαντ. Εκεί λοιπόν δεν ήταν μαζί, που σημαίνει ότι δεν είναι ταυτισμένοι. Άρα γι' αυτό το λόγο δεν. Το ίδιο και για τη Χεσμολάχ λέει, πως αυτό δεν πολύ συμφωνώ. Πέμπτον, το Ιράν ενδιαφέρεται για το τι στάση θα κρατήσει η Ρωσία και η Κίνα. Και λέει, δεν μπορεί να κάνει κάτι του κεφαλιού της. Βλέποντας ότι η Ρωσία και η Κίνα δεν παίρνουν μια καθαρή θέση υπέρ της Χαμάς, υποχρεώνεται και αυτή, γιατί βλέπει στρατηγικά την επόμενη μέρα, δεν είναι μόνο η Παλαιστίνη ή τέλος πάντων το Ισραήλ, υπάρχουν και μια σειρά από άλλα ζητήματα, άρα κανονίζει τη θέση της ανάλογα με τη θέση της Κίνας και της Ρωσίας, που είναι αυτή που είπαμε. Δεν θα έχει τη στήριξη των αραβικών κρατών. Αυτό κι αν είναι λόγος. Μα τα αραβικά κράτη βλέπουν τη Χαμάς σαν πρόβλημα, αλλά και το ίδιο το Ιράν σαν πρόβλημα. Και γι' αυτό όταν έκανα την κοινή σύσκεψη στο Ριάντ, το Ισλαμικός Σύνδεσμος και ο Αραβικός Σύνδεσμος και η Ισλαμική Διάσκεψη, όταν έκαναν την κοινή συνάντηση, το Ιράν είχε τις πιο σκληρές θέσεις εναντίον του Ισραήλ, ενώ οι Άραβες έβαλαν και βέτο για το κοινό ανακοινωθέν, να μην είναι τόσο σκληρό. Και τελευταίο, ο Χαμενεή είναι ρεαλιστής και μας φέρνει ένα παράδειγμα που λέει ότι στο παρελθόν, πάνω από 2 δεκαετίες νωρίτερα, όταν οι Ιρανοί διπλωμάτες στο Βόρειο Αφγανιστάν δολοφονήθηκαν από το πρώτο ημεράτο των Ταλιμπάν και το δημόσιο αίσθημα στο Ιράν έκλεινε έντονα για μια στρατιωτική επέμβαση, ο Χαμενεή και ο Χασάν Ροχανί, επικεφαλής του Ανώτατου Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας εκείνη την εποχή, συνέβαλαν στην αποτροπή της κλιμάκωσης. Θεωρεί δηλαδή ότι είναι ρεαλιστής και ότι δεν πρόκειται να εμπλέξει. Αλλά υπάρχει πιθανότητα, πάντα με το foreign policy, αυτές οι εξελίξεις να επιταχύνουν το πρόγραμμα παραγωγής πυρηνικών όπλων από πλευράς της Τεχεράνης, το οποίο θα είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη για την ισορροπία δυνάμεων στην περιοχή. Αυτά λοιπόν τα 7 σημεία νομίζω ότι ήταν σημαντικά και ευτυχώς δεν θα επεκταθεί ο πόλεμος, γιατί αν επεκταθεί ο πόλεμος είπαμε ότι θα είναι ένα πρόβλημα για όλους μας. Πάμε στις διεθνείς αντιδράσεις τώρα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής επέβαλαν κυρώσεις στους επίκους οι οποίοι ασκούν βία και τρομοκρατία εναντίον των Παλαιστινίων στη Δυτική Όχθη. Ποιες είναι οι κυρώσεις? Δεν θα του δώσουν βίζα και τους έκαναν τα μούτρα κρέας, πώς λέει. Δούμε τι λέει το... Σήμερα το State Department εφαρμόζει μια νέα πολιτική περιορισμού της θεώρησης διαβατηρίων κατά των προσώπων που θεωρούνται ύποπτα ότι συμβάνουν στην υπονόμευση της ειρήνης, της ασφάλειας ή της σταθερότητας στη Δυτική Όχθη, κυρίως διαπράττοντας πράξεις βίας κατά των Παλαιστινίων, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν σε ανακοίνωση, χαρακτηρίζοντας απαράδεκτες αυτές τις βιαιότητες. Δεν είπανε ποιος και τι, ούτε πόσα άτομα, απλά το ανέφεραν. Πάντως να πούμε ότι ζήτησε ο Μπλίνκεν όταν ήταν στο Ισραήλ από την κυβέρνηση και από τη δικαιοσύνη να
συλλάβει αυτούς τους ανθρώπους. Οι ΗΠΑ καταδίκασαν τη βία από Εβραίους επίκους κατά των Παλαιστινίων στην κατεχόμενη όχθη και προέτρεψαν τις Ισραηλινές αρχές να τις σταματήσουν. Συνεχίζουμε να συζητάμε με την Ισραηλινή ηγεσία για να την κάνουμε να καταλάβει ότι το Ισραήλ πρέπει να λάβει πρόσθετα μέτρα για την προστασία των Παλαιστινίων αμάχων από επιθέσεις εξτρεμιστών, προσθέτει ο Μπλίνκεν στην ανακοίνωση. Τονίζει επίσης ότι εναπόκειται στην Παλαιστινιακή Αρχή να κάνει περισσότερα για να αποτρέψει τις Παλαιστινιακές επιθέσεις εναντίον των Ισραηλινών. Τι να κάνουμε, 2 βάρκες είναι υποχρεωμένοι και αυτοί. Η Τουρκία. Ο Ερντογάν είπαμε ότι κάνει δηλώσεις όταν επιστρέφει από τα ταξίδια, επιστρέφοντας από το Κατάρ που είχε πάει για τη σύνοδο των χωρών της συνεργασίας του κόλπου, έκανε δηλώσεις και είπε: είμαστε εναντίον της δημιουργίας ζώνης ασφαλείας, γιατί οι Ισραηλοί δώσαν ένα σχέδιο για ζώνη ασφαλείας στις αραβικές χώρες και στη μόνιμη αραβική χώρα που δώσαν ήταν στην Τουρκία. Είπε: δεν θα το δεχτούμε αυτό, ο Ερντογάν. Επίσης ότι ο Ερντογάν δήλωσε ότι το μέλλον της Γάζας μετά τον πόλεμο θα αποφασιστεί από τον Παλαιστινιακό λαό και ότι το Ισραήλ πρέπει να επιστρέψει τα εδάφη που κατέχει σύμφωνα με το τηλεοπτικό δίκτυο Χαμπέρ Τούρκ. Δήλωσε ότι η δυτική υποστήριξη προς το Ισραήλ, ιδιαίτερα από τις ΗΠΑ, έχει προκαλέσει την τρέχουσα κατάσταση στην περιοχή και προειδοποίησε το Ισραήλ να μην καταδιώξει τη Χαμάς στην Τουρκία, λέγοντας ότι το Ισραήλ θα πληρώσει βαρύ τίμημα αν κάνει κάτι τέτοιο. Θα δούμε και μετά, έχουμε προειδοποίηση από τη ΜΙΤ στη Μοσάτ, μην τολμήσετε να κάνετε κάτι τέτοιο. Έκανε μία σύνδεση και είπε: θα περάσουμε, λέει, στην ουσία αυτό είπε, θα εγκρίνουμε την είσοδο της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ την ώρα που θα υπογράφουν και θα σιγουρέψουμε την προμήθεια των F-16. Άρα, κανονική, ταυτοχρόνως, λέει, πρέπει να γίνουν τα βήματα. Εδώ λοιπόν η Wall Street Journal, σε σχέση με το προηγούμενο θέμα, δηλαδή να σκοτώσουν την ηγεσία της Χαμάς σε ξένες χώρες, εμπροκειμένου στην Τουρκία, κάτι τέτοιο είναι για την άγκαιρα μονομερής κίνηση και θα έχει σοβαρές επιπτώσεις στις διμερείς σχέσεις των δύο χωρών, αποκάλυψαν αξιωματούχοι των τουρκικών υπηρεσιών πληροφοριών, προσθέτοντας ότι έχουν προειδοποιήσει σχετικά τη Μοσάν. Η προειδοποίηση φέρνει πάντως νέες εντάσεις μεταξύ των Τουρκίας και Ισραήλ. Ο Ερντογάν είπε ότι να παραπεμφθεί ο Νετανιάχου ως χασάπης της Γάζας στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, όπως παραπέμφθηκε ο Μιλόσεβιτς. ΗΠΑ και Σουηδία υπέγραψαν αμυντική συμφωνία με βάση την οποία καθορίζονται οι όροι και οι προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες αμερικανικές ένοπλες δυνάμεις θα μπορούν να σταθμεύουν και να επιχειρούν στο έδαφος της Σουηδίας. Αυτό έγινε ως μια ενδιάμεση κατάσταση μέχρι να μπει η Σουηδία στο ΝΑΤΟ. Έχουν καταλάβει οι Αμερικανοί με ποιον έχουν να κάνουν. Δεν είναι μόνο η Τουρκία, είναι και η Ουγγαρία. Συνεννοούνται αυτοί. Παίζει ρόλο και η Ρωσία που επηρεάζει την Ουγγαρία. Οπότε σου λέει, δεν κάνω εγώ μια συμφωνία να έχω ανοιχτή την πόρτα της Σουηδίας, να μπορώ να στέλνω στρατεύματα, αεροπορικές δυνάμεις, πυραυλικά συστήματα, αντιπυραυλικά συστήματα, ούτως ώστε είναι σαν να είναι στο ΝΑΤΟ. Αυτό, πάμε να δούμε το υπόλοιπο. Η Apple, η εταιρεία η οποία κατασκευάζει το iPhone, το ποιο βγαίνει τώρα, το iPhone 16, έχουμε χάσει το λογαριασμό, παιδιά. Τι γίνεται, κάθε 2 χρόνια ένα τηλέφωνο βγαίνει. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων, μεταφέρει τις παραγωγικές της δραστηριότητες από βιομηχανίες στην Κίνα, στην Ινδία και στο Βιετνάμ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και αυτό γίνεται για να αποφευθεί κάποια καταστροφική εξέλιξη για την εταιρεία που κατασκευάζει τα iPhone σε περίπτωση που ενταθούν οι σχέσεις μεταξύ της Αμερικής και της Κίνας σε βαθμό που να δυσκολεύουν και την παραγωγή. Πάντως και ο Ναρέντα Μόντι, ο πρωθυπουργός της Ινδίας, έχει αναπτύξει ένα δόγμα Make in India, κάντο δηλαδή στην Ινδία, για να προσελκύσει επενδύσεις. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας, ο Wang Yi, συνομίλησε τηλεφωνικά με τον Blinken. Απόλυτη προτεραιότητα είναι μια εκεχηρία που θα τερματίσει τις συγκρούσεις το συντομότερο δυνατό, είπε ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών, σύμφωνα με ανακοίνωση του Κινέζικου Υπουργείου. Οι χώρες
που εμπλέκονται στη σύγκρουση, άμεσα ή έμεσα, θα πρέπει να στηρίξουν την αντικειμενικότητα και την αμεροληψία, να επιδείξουν ηρεμία και λογική, είπε ο Κινέζος Υπουργός, ζητώντας να καταβληθεί κάθε προσπάθεια προκειμένου να αποφευθεί μια μεγάλου εύρους ανθρωπιστική καταστροφή. Να θυμίσουμε ότι ο Xi Jinping του BRICS, στη συνάντηση των χωρών του BRICS, τη διαδικτυακή, ζήτησε τον άμεσο τερματισμό των εχθροπραξιών. Ο Μπλίνκεν επανέλαβε, μιλώντας με τον Κινέζο Υπουργό, ότι είναι επιτακτική ανάγκη όλες οι πλευρές να εργαστούν προκειμένου να εμποδίσουν την επέκταση της σύγκρουσης. Τώρα έχουμε τα προβλήματα αυτά που είπαμε που υπάρχουν στις σχέσεις σύμφωνα με τους New York Times. Η στρατηγική του Biden δοκιμάζεται καθώς οι Ισραηλινές δυνάμεις εισέρχονται στην Νότια Γάζα. Ο Νετανιάχου δεν ακούει τους Αμερικανούς. Παρά τις τριβές, το Ισραήλ χρειάζεται την υποστήριξη της Αμερικανικής κυβέρνησης για να συνεχίσει να εφοδιάζει τις δυνάμεις του και να προστατεύεται από τις διεθνείς πιέσεις με την υποστήριξη των ΗΠΑ, σημειώνουν οι New York Times. Ο Biden έχει συνδεθεί στενά με το Ισραήλ και έχει δεχθεί σφοδρές πολιτικές επιθέσεις γι' αυτό, ιδίως από την αριστερή πτέρυγα του κόμματός του. Αυτά. Πάμε στην Ρωσία και την Ουκρανία και εκεί έχουμε σημαντικότατες εξελίξεις. Έχουμε πει χθες ότι θα γινόταν χθες στη Γερουσία μία κλειστή σύσκεψη στην οποία θα συμμετείχε με ασφαλή σύνδεση με εικόνα ο Ζελένσκι από το Κίεβο. Και θα ήταν και παρόν και ο Όστιν, ο Υπουργός Άμυνας, θα έκαναν μια ενημέρωση για την κατάσταση στα μέτωπα της Ουκρανίας, θα έκανε μια ενημέρωση και ο Ζελένσκι με σκοπό να πιστούν τα μέλη του Κογκρέσου, κυρίως οι Ρεπουμπλικάνοι, να εγκρίνουν την οικονομική βοήθεια στην Ουκρανία, χωρίς την οποία, όπως θα δούμε παρακάτω, είναι δύσκολο, θα χάσουμε τον πόλεμο, είπαν. Για πρώτη φορά το είπαν. Είχε προηγηθεί δήλωση του Γερμάκ και τελικά λένε κάτι συνέβη στο Ζελένσκι και δεν θα συμμετάσχει. Και δεν συμμετείχε. Εδώ κάτι σημαντικό έγινε. Δεν είναι... Τι συνέβη δηλαδή? Το πιο σημαντικό είναι αυτό, να πάρει κάτι έγινε εκεί, για να δούμε. Και έχει σχέση και με αυτό που μας είπε ο Στόλτεμπεργκ προχθές. Ενώ ο πόλεμος της Ουκρανίας με τη Ρωσία μένεται χωρίς ορατό τέλος, ο προσωπάρχης του Ουκρανού Προέδρου δήλωσε χθες, ότι η αναβολή της αμερικανικής βοήθειας προς το Κίεβο που θα συζητηθεί στο Κογκρέσο, σε αυτή τη σύνοδο που είπαμε, θα δημιουργήσει ένα μεγάλο κίνδυνο για την Ουκρανία να χάσει τον πόλεμο με τη Ρωσία. Οι δηλώσεις του Γέρμακ ήταν από τις πιο ευθύς που έχουν γίνει μέχρι σήμερα από υψηλόβαθμο αξιωματούχο του Κιέβου, καθώς επικρατεί αβεβαιότητα σχετικά με το μέλλον των ζωτικής σημασίας πακέτων βοήθειας των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί και εκεί είχαμε πρόβλημα. Εάν η βοήθεια η οποία τώρα συζητείται στο Κογκρέσο απλώς αναβληθεί, υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να βρεθούμε στις ίδιες θέσεις που έχουμε τώρα, είπε στα αγγλικά, και φυσικά δημιουργεί το μεγάλο ρίσκο να χάσουμε αυτόν τον πόλεμο. Ο Γερμάκ ξεχώρισε ως πρόβλημα την απειλή ότι δεν υπάρχει πλέον άμεση δημοσιονομική στήριξη. Φυσικά, χωρίς αυτή την άμεση δημοσιονομική στήριξη θα είναι δύσκολο να παραμείνουμε στις ίδιες θέσεις και για τους ανθρώπους να επιβιώσουν πραγματικά κατά τη διάρκεια της κατάστασης, κατά την οποία ο πόλεμος θα συνεχιστεί. Οπότε, ο Ζελένσκι δεν μπορεί να έρθει στην ενημέρωσή μας στις 15:00, χθες δηλαδή. Κάτι συνέβη την τελευταία στιγμή, δήλωσε ο Αμερικανός γερουσιαστής του δημοσιογράφος, ο επικεφαλής αυτής της ενημέρωσης. Κάτι σημαντικό συνέβη. Εδώ διαβάζω ότι υπάρχει ο φόβος της εγκατάλειψης στο Κίεβο και γιατί έχουμε προβλήματα και στην Ευρώπη. Ο πρόεδρος της Γαλλίας Μακρόν θα υποδεχθεί αύριο στο Μέγαρο των Ελυσσίων τον Όρμπαν για να τον πείσει να άρει το βέτο. Γιατί?
Ο Όρμπαν ζητά την αναβολή 2 κρίσιμων αποφάσεων για την Ουκρανία που θα τεθούν για ψήφιση στις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η μία αφορά την οικονομική βοήθεια ύψους 50 δισεκατομμύριων ευρώ που θα δοθούν σε βάθος τετραετίας νομίζω. Η άλλη την έναρξη των ενταξιακών διαπραγματεύσεων Κιέβου-Βρυξελών. Και τι είπε? Είπε ότι εγώ δεν πρόκειται. Είπε λοιπόν ο Όρμπαν ότι θα βάλω βέτο, το είπε ξεκάθαρα και θα δείτε έρχεται εσπευσμένος ο Σαρλ Μισελ για να αλλάξει γνώμη από την Κίνα που ήταν με τη Φόρντερ Λάιεν. Όμως έχουμε δηλώσεις από το ΝΑΤΟ. Για πρώτη φορά έχουμε ξεκάθαρες δηλώσεις, προσέξτε. Ακόμη και αν συνεχιστεί μαζικά η δυτική βοήθεια, η Ουκρανία έχει έλλειψη στρατιωτικού προσωπικού εκεί που η Ρωσία δεν αντιμετωπίζει πρόβλημα. Δηλώνει Ευρωπαίος στρατιωτικός αξιωματούχος στο ΝΑΤΟ, διαπιστώνοντας ότι στους κύκλους εκπαίδευσης πλέον παρουσιάζονται άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας με λιγότερη κατάρτιση, δηλαδή όσοι επιστρατεύονται σε μεγάλη ηλικία. Ακούστε αυτό, τώρα πρέπει να διαχειριστούμε τον Ζελένσκι, να τον κάνουμε να αλλάξει την κάπως όλα ή τίποτα στάση του. Κανείς δεν το λέει επισήμως, αλλά πιστεύω ότι αυτό προετοιμάζεται. Σχολίασε η νατοϊκή στρατιωτική πηγή. Δηλαδή, ο Ζελένσκι τι έκανε? Ψήφισε νόμο, απαγορεύεται να κάνεις διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία και είπε και το τελευταίο εκατοστό γης που έχουν πάρει να μας το δώσουν και την Κριμαία και μετά να συνομιλήσουμε. Και εδώ λέει πρέπει να αλλάξει, να διαχειριστούμε τον Ζελένσκι, να τον κάνουμε να αλλάξει την κάπως όλα ή τίποτε στάση του. Τι σας λέει αυτό? Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, σήμερα ο Ζελένσκι είπε στους Ουκρανούς ότι το Κίεβο θα νικήσει τη Ρωσία και θα σημειώσει μια δίκαιη νίκη ενάντια σε κάθε πρόβλεψη, καθώς η ζωτικής σημασίας αμερικανική στρατηγική και οικονομική βοήθεια κρέμεται από μια κλωστή. Ήταν δύσκολα αλλά επιμείναμε, είπε ο Ζελένσκι, ο οποίος τραβούσε βίντεο με τον εαυτό του με κινητό τηλέφωνο, καθώς περπατούσε από το γραφείο του προς το τείχος της μνήμης στο κεντρικό Κίεβο. Δεν είναι εύκολο τώρα, αλλά προχωράμε. Όσο δύσκολο κι αν είναι θα φτάσουμε εκεί, στα σύνορά μας, στο λαό μας, στην ειρήνη μας. Δίκαιη ειρήνη, ελεύθερη ειρήνη ενάντια σε όλες τις πιθανότητες. Αυτά είναι τα εδάφη μας. Αυτοί είναι οι δικοί μας άνθρωποι. Υπάρχει εναλλακτική? Όχι. 9 χρόνια και 655 ημέρες του πολέμου είναι πίσω μας. Η νίκη είναι μπροστά. Και πώς αλλιώς θα μπορούσε να υπάρξει εναλλακτική? Όλοι το ξέρουμε. Όχι. Και έτσι έκλεισε την πόρτα. Αυτά που είπε τώρα τα 9 χρόνια εννοεί από το πραξικόπημα της ανατροπής του εκλεγμένου Προέδρου, του Γιαννουκόβιτς. Και πάμε στην τελευταία είδηση νομίζω που έχουμε από την Ρωσία. Η Moscow Times είναι μια ιστοσελίδα η οποία βγαίνει εκτός Ρωσίας. Οι Ρώσοι την έχουν χαρακτηρίσει πράκτορες. Πάντως έχει ένα άρθρο που λέει ότι αυξάνονται οι λιποταξίες στο ρωσικό στρατό. Μπροστά μας έχουμε τα ναρκοπαίδια, άρα δεν μπορούμε να πάμε στους Ουκρανούς. Πίσω έχουμε, λέει, τους στρατονόμους, άρα δεν μπορούμε να φύγουμε, είμαστε εγκλωβισμένοι. Είναι ένα στοιχείο και αυτό, ο πόλεμος είναι σκληρός, κάποιοι δεν τον αντέχουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κίνα, γιατί εκεί, ξέρετε, εξαφανίζονται, λέει, οι τέτοιοι οι αξιωματούχοι. Πώς γίνεται αυτό, ρε παιδιά? Χάνονται. Αυτό για όσους θαυμάζουν καθεστώτα που δεν λέω δημοκρατικά, αλλά, γιατί ούτε και τα δικά μας είναι δημοκρατικά, αλλά είναι ανελεύθερα εκείνα, ενώ τα δικά μας είναι ελεύθερα καθεστώτα και έχουμε τη δυνατότητα να μιλάμε παρόλα τα προβλήματα και να μην νιώθουμε να πας στιγμή ότι θα προπατάς έξω και θα σε αρπάξει ένα χέρι, θα σηκώσει στη φυλακή. Όπως μου έλεγε ένας δικός μας από την περιοχή της Τουρκίας, μόλις μπαίνω, λέει, στην Ελλάδα, παίρνω μια βαθιά ανάσα. Γιατί του λέω? Διότι, λέει, δεν μπορείς να φανταστείς, σε μένα το λέω, δεν μπορείς να φανταστείς πώς είναι να περπατάς και να νιώθεις ότι ανά πάσα στιγμή ένα χέρι θα σε αρπάξει από πίσω και θα χαθείς, θα σε πάνε, λέει, στα υπόγεια κτλ. Τελικά τον πήραν αυτό μια φορά, σώθηκε όμως. Άλλα θέματα αυτά. Πάμε. Και δεν είναι υπηρεσιακά, έχουν να κάνουν με τους ανθρώπους που κατάγονται από την περιοχή του Πόντου, τους ελληνόφωνους. Δεν είναι υπηρεσιακά θέματα αυτά. Λοιπόν, εξαφανίζονται πρώην αξιωματούχοι από την Κίνα.
Υπουργός Εξωτερικών και Υπουργών Άμυνας, οι πρώην, χάθηκαν. Ο King Gang και ο Li Shangfu. Ο King Gang όταν ήταν πρέσβης της Κίνας στην Αμερική, ταύτιαξε με μια Κινέζα δημοσιογράφο που έμενε στην Αμερική, της έκανε και ένα παιδί και έκανε το λάθος να μην το πει στο κόμμα. Και πιθανότητα να είχε και άλλες σχέσεις, και από ό,τι μαθαίνω, όταν επισκέφτηκε ο Σι τη Μόσχα και συναντήθηκε με τον Πούτιν, ο Πούτιν του έδωσε ένα φάκελο και στο φάκελο υπήρχαν αποδείξεις ότι ο King Gang, ο Υπουργός Εξωτερικών, ήταν πράκτορας των ΗΠΑ. Στην επόμενη, μόλις επέστρεψε, τον έφαγε το σκοτάδι. Για τον Li Shangfu δεν ξέρω, αυτόν τον έφαγαν όταν πήγε στη Μόσχα. Μόλις γύρισε από τη Μόσχα τον φάγανε. Αλλά αξιωματικοί του στρατού που ήταν υπεύθυνοι για τα πυρηνικά, για πρόγραμμα πυρηνικών, χάθηκαν και αυτοί πολλοί. Όπως αναφέρει το Πολίτικο, εγείρονται παράλληλα γύρω και από τον θάνατο του άλλοτε πρωθυπουργού, εγείρονται ερωτηματικά γύρω από το θάνατο του άλλοτε πρωθυπουργού Λι Κεκιάνγκ. Πάει και αυτός. Εκατομμύρια αξιωματούχοι έχουν απομακρυνθεί από τις θέσεις τους στην Κίνα από το 2012, από τότε που ο Xi Jinping πήρε την εξουσία, και μάλιστα πολλοί είναι και αξιωματούχοι που ήταν άνθρωποι δικοί του, που λέει ότι πιθανόν αυτό δείχνει και ένα βαθμό αστάθειας, πολιτικής αστάθειας στο σύστημα. Αυτά λοιπόν έχουμε και για την Κίνα. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Προβλήματα, αυτά που σας είπα με τον Όρμπαν. Σοβαρό πρόβλημα. Ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Σαρλ Μισελ, κόβει το ταξίδι του στην Κίνα, σύμφωνα με αξιωματούχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και επιστρέφει εσπευσμένος στις Βρυξέλλες, αφού ο Ούγγρος Πρωθυπουργός, Βίκτορ Όρμπαν, απειλεί να εκτροχιάσει την προσεχή Σύνοδο Κορυφής των ηγετών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί άλλο? Για την Ουκρανία. Ο Μισελ, ο οποίος ταξιδεύει για πρώτη φορά, ο οποίος ταξιδεύει στην Κίνα για την πρώτη Σύνοδο Κορυφής Ευρωπαϊκής Ένωσης Κίνας από το 2019, θα επιστρέψει στις Βρυξέλλες για να συνεχίσει τις συζητήσεις του με τους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είπε ο αξιωματούχος στο Πολίτικο. Γιατί ο Ορμπάν έστειλε επιστολή στο Σαρλ Μισελ και τι λέει? Σας προτρέπω με σεβασμό να μην καλέσετε το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο να αποφασίσει για αυτά τα θέματα τον Δεκέμβριο, καθώς η προφανής έλλειψη συνένεσης θα οδηγούσε αναπόφευκτα σε αποτυχία, και εννοεί τις διαπραγματεύσεις, ενταξιακές διαπραγματεύσεις με την Ουκρανία. Λέει, βγάλτε τους από την ατζέντα. Τι έγινε? Η Ευρωπαϊκή Ένωση έδωσε την ατζέντα της Συνόδου Κορυφής στις χώρες, την είδε ο Πρωθυπουργός της Ουγγαρίας και είπε, βγάλτε την Ουκρανία, δεν θα έχουμε συνένεση. Αντιτάχθηκε κατηγορηματικά στην έναρξη ενταξιακών διαπραγματεύσεων και απείλησε να ασκήσει βέτο σε προγραμματισμένη βοήθεια 50 δις ευρώ για την Ουκρανία. Είπαμε θα συναντηθεί με τον Όρμπαν ο Μακρόν. Ο Όρμπαν λέει να κάνουμε μια συμφωνία 5 ή 10 ετών ειδικής σχέσης με την Ουκρανία, να προσαρμοστεί στα κριτήρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να δούμε και πώς θα επηρεάσει ειδικά την αγροτική παραγωγή και τους αγρότες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και μετά να τη βάλουμε. Τώρα τι να πω, δεν ξέρω. Επίσης υπάρχει μία είδηση πάλι στο χώρο της Ευρώπης. Αν θέλουν να πολιτογραφηθούν στο ανατολικό γερμανικό κρατήδιο της Σαξονίας Άνχαλτ, θα πρέπει να δηλώσουν γραπτώς την υποστήριξή τους στο δικαίωμα ύπαρξης του Ισραήλ. Το τοπικό Υπουργείο Εσωτερικών του ομόσπονδου αυτού κρατηδίου όρισε αυτή την προϋπόθεση σε διάταγμα προς τις τοπικές αρχές στα τέλη Νοεμβρίου, δήλωσε σήμερα η Υπουργός Εσωτερικών Ταμάρα Τσισάνγκ στο Μαγδεμβούργο, η τοπική υπουργός. Το διάταγμα, το οποίο περιήλθε σε γνώση του Γερμανικού Πρακτορείου Ειδήσεων, αναφέρει ότι το δικαίωμα ύπαρξης του Ισραηλινού κράτους είναι κρατική επιταγή της Γερμανίας. Για να πάρει ένας ξένος γερμανική υπηκότητα, πρέπει να δεσμευτεί για αυτό το θέμα. Και πάμε στο τελευταίο θέμα, που είναι η
συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Ερντογάν στον κύριο Παπαχελά στην Καθημερινή. Αποκλειστική συνέντευξη. Τώρα κοιτάξτε, μακάρι να μην είχαμε επαληθευτεί και να πήγαιναν όλα καλά, αλλά το έχουμε ξαναπεί. Πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος ο οποίος είναι λύκος εναντίον του Ισραήλ, τα βλέπουμε έτσι, εναντίον της Αμερικής, τα βλέπουμε, κοντράρει ευθέως, τη θεωρεί συνένοχη στο έγκλημα που γίνεται στη Γάζα, όπως λέει ο Ερντογάν. Που είναι λύκος εναντίον του Σόλτς, τον εξευτελίζει στο Βερολίνο, μπροστά στον κόσμο, τον καγκελάριο της χειρότερης οικονομικά χώρας της Ευρώπης. Λύκος εναντίον της Δύσης να γίνει αρνή με την Ελλάδα. Δεν καταλαβαίνουμε ότι όλη αυτή η ιστορία είναι μια παγίδα που με βελούδινο τρόπο χωνόμαστε μέσα και δεν ξέρω πώς θα βγούμε. Ξέρετε τι λέει τώρα στη συνέντευξη? Πολύ απλά. Δεν μπορούμε να πάμε, λέει, μόνο γιατί μας ζάλισαν αυτοί που γράφαν από το καλοκαίρι πάμε στη Χάγη. Λέει τώρα, ναι, να πάμε στη Χάγη, θα πάμε όλα τα προβλήματα. Τι εννοεί? Να κρίνει το δικαστήριο της Χάγης αν οι Νούσες και η Παναγιά είναι ελληνικό νησί, δηλαδή τα 152 νησιά που διεκδικεί η Τουρκία, να κρίνει ένας ξένος δικαστής αν είναι ελληνικά ή αν είναι τουρκικά, να κρίνει το δικαστήριο το διεθνές εάν πρέπει να είναι στρατιωτικοποιημένα ή όχι, και από εκεί και μετά να δούμε και το θέμα της οριοθέτησης. Δηλαδή, και για όσους λένε ότι ο Βενιζέλος σωστά εξαίρεσε την Ελλάδα, ή μάλλον εξαίρεσε τη δικαιοδοσία του δικαστηρίου, από τη δικαιοδοσία του δικαστηρίου θέματα που σχετίζονται με κυριαρχία και εθνική άμυνα, στο συνυποσχετικό σου λέει να τα βάλεις. Άμα τα βάλεις, δεν ισχύει η προηγούμενη δήλωση, ισχύει αυτό που δεν είναι στο συνυποσχετικό. Αυτό ζητάει ο Ερντογάν. Και πέστε μου λοιπόν, ποιο είναι το κέρδος τότε? Το ότι δεν πετάμε πάνω από το Αιγαίο? Μα το ότι δεν πετάμε πάνω από το Αιγαίο είναι υποχώρηση από ένα εθνικό μας δικαίωμα να υπερασπιζόμαστε τα νησιά. Δεν πετάμε και πάνω από τα νησιά. Και την ίδια ώρα η Τουρκία συνεχίζει, όπως είδα τις δηλώσεις του Υπουργείου Άμυνας, συνεχίζει το σχεδιασμό της άσκησης ΕΦΕΣ 2024. Τι εστί άσκηση ΕΦΕΣ και τι εστί η άσκηση που έκαναν πρόσφατα στη Στρατιά Αιγαίου? Εξετάζουν τα σχέδια κατάληψης των ελληνικών νησιών και πώς θα προσαρμόσουν την άσκηση με βάση τα σχέδια, ούτως ώστε αν χρειαστεί να εφαρμόσουν ένα σχέδιο, να καταλάβουν ένα μεγάλο νησί, να έχουν ασκηθεί προηγουμένως. Και εμείς, οι λιθίος πράττοντες, κάνουμε ότι δεν βλέπουμε, κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε και λέμε ελάτε εδώ να συζητήσουμε. Τι να συζητήσουμε? Τι να συζητήσουμε όταν σου λέει θα τα πάμε πακέτο? Υπάρχει περίπτωση Ερντογάν να πάει πίσω με θέματα τα οποία υπερασπίζεται η χώρα του, όχι αυτός, εδώ και 40 χρόνια? Τις θέσεις για την υφαλοκρηπίδα, τα νησιά δεν έχουν υφαλοκρηπίδα, έχουν κάνει το τουρκολιβικό μνημόνιο και κάναμε αυτή την αθλιότητα με την Αίγυπτο, υποτίθεται, για το να ανατρέψουμε. Πού είναι η ανατροπή? Εάν οι διαφορές είμαστε αλληλένδετοι από το παρελθόν μας, λέει, μοιραζόμαστε την ίδια γεωγραφία, την ίδια θάλασσα. Τι λέτε καλέ? Μοιραζόμαστε την ίδια θάλασσα? Πού το έδωσε αυτό? Λέει, εάν οι διαφορές αντιμετωπιστούν ήπια μέσω του διαλόγου και βρεθεί κοινό έδαφος, είναι προς όφελος όλων. Πρόσφατα αποκτήσαμε καλή δυναμική. Το κερασάκι στην τούρτα. Τώρα ευθύνη και των δύο μερών είναι να εδραιώσουν, να θεσμοθετήσουν και να προωθήσουν αυτή την αντίληψη. Νομίζω ότι την ίδια βούληση έχει ο κύριος Μητσοτάκης. Ναι, μας το είπε, θα κάνει υποχωρήσεις πριν αρχίσει τις διαπραγματεύσεις. Η διακήρυξη φιλικών σχέσεων και καλής γειτονίας, που ελπίζουμε να υπογράψουμε στην Αθήνα στις 7 Δεκεμβρίου, θα καταγράψει επίσης ξεκάθαρα αυτή την κοινή πρόθεση. Προσέξτε, έχουμε το πρωτόκολλο της Βέρνης, γκριζάρε ο κύριος Καραμανλής όλο το Αιγαίο, έχουμε τον Νταβός, το Κυπριακό στο Ράφι και το πρωτόκολλο Παπούλια Γιλμάζ που έβαλαν οι Τούρκοι πόδι στο Αιγαίο, έχουμε το πρωτόκολλο της Μαδρίτης, διακήρυξη της Μαδρίτης, όπου αναγνωρίσαμε νόμιμα ζωτικά συμφέροντα της Τουρκίας στο Αιγαίο, και τώρα έχουμε
και τη διακήρυξη φιλικών σχέσεων και καλής γειτονίας. Εκεί θα είναι ο διάβολος, εκεί μέσα θα κρύβεται, στις λεπτομέρειες. Προσέξτε τι λέει τώρα. Η Ελλάδα δεν είναι εχθρός μας, αλλά πολύτιμο μέλος της συμμαχίας στην οποία είμαστε μέλη. Επιπλέον είμαστε γείτονες, πρέπει να σεβόμαστε αμοιβαία τα δικαιώματα και τα ζωτικά συμφέροντα ο ένας του άλλο. Δηλαδή εμείς αναγνωρίσουμε ότι η Τουρκία έχει ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο. Πάνε τα 12 μίλια. Και νομιμοποιήσαμε έτσι και το κάζους μπέλι. Γιατί όταν ο άλλος επικαλεί τα ζωτικά συμφέροντα, δικαιούται σε εισαγωγικά να τα υπερασπιστεί ακόμα και με πόλεμο. Και μας λέει ότι να συνεργαστούμε για την καταπολέμηση της μετανάστευσης. Δηλαδή, ο εγκληματίας που μεθοδεύει τη μετανάστευση λέει να συνεργαστούμε, δηλαδή να τον πληρώνουμε για να μας εκβιάζει στον αιώνα τον άπαντα. Και λέει να τα βρουν, λέει, το ψευδοκράτος με την ρωμαϊκή διοίκηση, δεν την αναγνωρίζει, για να εκμεταλλεύονται μαζί τα κοιτάσματα. Πάρ' το να στο γάμος να σου πει και του χρόνου. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτά είναι τα ζητήματα του συνέντευξη λέει στον Αλέξη Παγελά και τον Μανώλη Κωστίδη. Αυτά είναι τα ζητήματα που μας είπε. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι θα γίνει και προσέξτε τη διακήρυξη. Εκεί μέσα θα κρυθούν όλα. Η θηλιά που μπήκε με το πρωτόκολλο της Βέρνης, όσο περνάει ο καιρός σφίγγει γύρω από το λαιμό της Ελλάδας. Και προς Θεού, δεν πρόκειται, αφήστε μένα, δεν πρόκειται ο ελληνικός λαός να φοβηθεί από αυτά που εκτοξεύουν διάφοροι δημοσιογράφοι και μιλούν για πατριώτες και δεν πρόκειται να φοβηθεί ο ελληνικός λαός. Να το θυμάστε αυτό και πρώτα απ' όλα πρέπει να το θυμάται ο κύριος Μητσοτάκης. Διότι, κύριε Μητσοτάκη, καιρός φέρνει τα κλάχανα, καιρός τα παραπούλια. Θα τα δείτε και τα παραπούλια, μπροστά σας είναι. Καληνύχτα.